Ένα Happy Traveler ξεκινάει από το λιμάνι του Πειραιά αυτή τη φορά. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε σε πλοίο και να πάμε Κυκλάδες. Πάμε για Happy Traveler στη Σύφνο. Πήραμε τα εισιτήριά μας και πάμε για επιβίβαση. Αυτό το υπερδιαστημικό πλοίο θα μας πάει στη Σύφνο σε περίπου 2,5 ώρες. Μπήκαμε μέσα και σε λίγο φεύγουμε. Πολύ άνετη θέση. Σαν αεροπλάνο εντελώς. Ούτε καν. Πολύ καλύτερη. Μαζί jet. Καλό μας ταξίδι. Σχεδόν φτάσαμε. Πλέουμε δίπλα στη Σύφνο. Φτάσαμε, είμαστε στη Σύφνο, ένα ακόμα νησί για το Happy Traveler. Αυτή τη στιγμή είμαστε στις Καμάρες, όπου βρίσκεται το κεντρικό λιμάνι του νησιού και είναι στα δυτικά. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και θα πάμε προς το μέρος που θα μείνουμε. Στις Καμάρες θα ξανάρθουμε άλλη μέρα. Φύγαμε από τις Καμάρες, κατευθυνόμενοι προς τα ανατολικά. Συναντάμε τη χώρα της Σύφνου, τη λεγόμενη Απολωνία, την οποία περνάμε περιμετρικά και κατευθυνόμαστε προς τα νότια, προς το Φάρο και το Πλατή Γυαλό. Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε στην νοτιοανατολική πλευρά της Σύφνου. Ένα μέρος παράδεισος, όνομα και πράγμα, λέγεται Paradise Place. Πάμε στο δωμάτιό μας. Το δωμάτιό μας, διαμερισματάκι βασικά, είναι δίχωρο. Από εδώ το κεντρικό δίκλινο δωμάτιο και εδώ δεύτερο δωμάτιο για τα παιδιά. Δωμάτιο που άνετα κοιμίζει 4 άτομα. Αλλά νομίζω το πιο τέλειο πράγμα εδώ πέρα είναι αυτό. Η θέα, κοιτάξτε εδώ. Πρώτο τραπέζι πίστα, με πίστα στις Κυκλάδες, το απέραντο Αιγαίο. Αυτή είναι η εκκλησία της Χρυσοπηγής, από την οποία έχει πάρει αυτή εδώ η περιοχή το όνομά της. Είμαστε στη Χρυσοπηγή της Σύφνου. Και εδώ είναι μια από τις πιο όμορφες παραλίες του νησιού, το Αποκοφτό. Είναι παραλία που ό,τι αέρα κι αν έχει και υπερμελτέμι 8 μποφόρ, τα νερά εδώ είναι ήρεμα. Εκεί απέναντι είναι ο Τίμιος Σταυρός και εδώ από πίσω είναι ο Φάρος. Εννοείται θα τα εξερευνήσουμε όλα τις επόμενες ημέρες. Και όχι μόνο αυτά εδώ, όλη τη Σύφνο. Το ξενοδοχείο μας έχει και πισίνα, Infinity Pool, που αράζεις και έχεις φόντο το Αιγαίο Πέλαγος. Τι τέλεια Ανατολή βλέπουμε από το μπαλκόνι μας. Τι τέλειο μέρος. Η Σύφνος είναι από αυτά τα νησιά που δεν είναι ούτε πολύ μικρή ούτε πολύ μεγάλη. Με περίπου 74 τετραγωνικά χιλιόμετρα έκταση, είναι το 38ο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας. Αυτή εδώ η περιοχή θεωρείται μια από τις πιο ιδηλιακές σε όλη τη Σύφνο. Ανάμεσα στα δύο ακροτήρια που έχουν τα μοναστήρια, δηλαδή εδώ πέρα μπροστά τη Χρυσοπηγή. Αλλά υπάρχει αυτό το πολύ όμορφο μονοπάτι που πηγαίνει και από τα ερείπια ενός παλιού μηχανισμού φόρτωσης των μεταλλευμάτων σε πλοία. Και εδώ ακριβώς δίπλα εκεί στο μονοπάτι, σε αυτό εδώ το μικρό ακροτήρι, υπάρχει άλλο ένα μικρό εκκλησάκι. Βασικά η Σύφνος είναι γεμάτη με γραφικά εκκλησάκια και μοναστήρια. Είμαστε στο νησί της Σύφνου, από το πανέμορφο μεσαιωνικό ιστορικό οικισμό του Κάστρου, που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά του νησιού. Ο οικισμός του Κάστρου είναι χτισμένος σε έναν απότομο βράχο με απέραντη πανοραμική θέα στο Αιγαίο Πέλαγος και σύμφωνα με τους αρχαιολόγους κατοικείται από την εποχή του Χαλκού. Μιλάμε για 2.500 χρόνια πριν.
Οι γατούλες, είμαι καταδεθέν του χωριού. Γεια σου, Όθωνα. Γεια σου. Από εδώ είσαι? Ναι, είμαι από εδώ. Μόνιμα μένεις στο κάστρο? Δεν μένω μόνιμα. Η καταγωγή μου είναι από εδώ. Όλες οι παιδικές αναμνήσεις, όλα μας τα καλοκαίρια, το Πάσχα είναι εδώ πέρα. Εδώ πέρα πώς σημαίνει το χειμώνα? Λίγοι κάτοικοι, περίπου 70-80. Εδώ είναι η κεντρική λότζια. Στην ουσία μπαίνουμε στην αρχαία πρωτεύουσα του νησιού, γιατί το κάστρο ήταν μέχρι το 1836 η πρωτεύουσα του νησιού. Η Σεράλια κάτω ήταν το αρχαίο λιμάνι, οπότε καταλαβαίνετε ότι βρίσκεστε στο πιο ιστορικό τόπο του νησιού μας. Περνάμε από τη λότζια για να μπούμε μέσα στο Άστι, το κάστρο, την αρχαία πόλη της Σύφνου. Συνολικά είχε 5 με 6 λότζιες το κάστρο. Και από τις περισσότερες μπορείς να περάσεις κανονικά σήμερα, να μπεις μέσα. Στην ουσία τα σπίτια του χωριού ήταν τα τείχη του κάστρου, του αρχαίου κάστρου. Και αρχαία έχει παντού εντωμεταξύ. Γεμάτο αρχαία, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν για να φτιαχτούν τα σπίτια. Η δεύτερη λότζια, άλλη είσοδος μέσα στο κάστρο. Αυτές όταν κλείναν οι πύλες, δεν μπορούσε κανείς ούτε να μπει ούτε να βγει. Τι κάνετε, καλημέρα σας. Καλά, εσείς? Πώς πάτε? Καλά. Είστε μόνιμοι κάτοικος εδώ? Όχι, έρχεσαι στο καλοκαίρι, 6 μήνες εδώ, 6 μήνες στον Πειραιά. Όμορφο μέρος. Αυτή είναι φλάρι που βάζουμε πάνω στις πανοστρίες που μαγειρεύουμε. Να τον. Όπως έχουμε τους απορροφητήρες μέσα, εμείς έχουμε αυτά εδώ. Πανοστρία λέμε εμείς σε κάποια μέρη που ήταν σαν τζάκι, ας πούμε. Ναι. Που εκεί τα παλιά μαγειρεύανε, οπότε από εκεί πέρα έχει απαγωγές για να μπορεί να βγαίνει ο καπνός, αλλά και να μην παίρνει νερά από τη βροχή. Παραδοσιακός φλάρος της Σύφνου. Να πως είναι και μέσα ένα από τα παραδοσιακά σπίτια του κάστρου. Πώς θα λέτε τα σπίτια αυτά? Στρουμφόσπιτα. Μοιάζει. Επειδή είναι μικρά. Ωραία. Τα τυριά εδώ πέρα, αυτή εδώ είναι αγύλωτη και αυτή εδώ πέρα είναι γυλωμένη. Ναι. Η οποία έχει αυτή τη στρώση απ' έξω που γίνεται από κρασί. Πολύ πλούσια γεύση, πεντανόστιμη. Όθωνα, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλά να συνέχεια. περάσετε. Καλά να περάσετε. Ο κόλπος από την νότια πλευρά του κάστρου ήταν το αρχαίο λιμάνι της Σύφνου, τα λεγόμενα Σεράλια. Πάμε τώρα προς τα πάνω, πάμε προς την Ακρόπολη. Και να μας ανεβήκαμε στο πιο ψηλό σημείο του κάστρου της Σύφνου, στην αρχαία Ακρόπολη της Σύφνου, η οποία φτιάχτηκε και γνώρισε την ακμή της μεταξύ 700 και 550 π.Χ. και λέγεται ότι σε αυτό εδώ το μέρος, δηλαδή λίγο πιο εκεί, στη θέση όπου σήμερα είναι η εκκλησία της Παναγίας της Ελεούσας, βρισκόταν ένας αρχαιοελληνικός ναός αφιερωμένος σε γυναικεία θεότητα, πιθανότατα στην Άρτεμη ή την Αθηνά. Από τα αρχαία χρόνια μέχρι περίπου 200 χρόνια πριν, αυτή εδώ ήταν η πρωτεύουσα της Σύφνου. Ήταν το πιο σημαντικό σημείο του νησιού. Κάποτε σε αυτόν εδώ τον οικισμό του κάστρου κατοικούσαν 5.000 άτομα. Ενώ σήμερα συνολικά ο πληθυσμός της Σύφνου είναι περίπου 3.000 μόνιμοι κάτοικοι. Το 1836 η πρωτεύουσα από εδώ μεταφέρθηκε πάνω στην Απολωνία. Και αυτό εκεί παίζει να είναι το πιο χαρακτηριστικό, το πιο εμβληματικό εκκλησάκι της Σύφνου. Οι 7 μάρτυρες. Κατεβαίνουμε τώρα και από το μονοπάτι στο εκκλησάκι των 7 μαρτύρων. Αυτό παίζει να είναι ένα από τα πιο όμορφα μονοπάτια όλων των Κυκλάδων. Φτάσαμε στο εκκλησάκι των 7 μαρτύρων. Ιαμβλήχος, Μαρτίνος, Ιωάννης, Διονύσιος, Εξακουστοδιανός, Μαξιμινός και Αντώνιος. Το πιο τέλειο πράγμα που έχει αυτό το εκκλησάκι είναι αυτή η απίστευτη θέα του απέραντου Αιγαίου. Να πούμε λίγο και γεωγραφικά που βρίσκεται η Σύφνος. Είναι από τα πρώτα νησιά που συναντάς ερχόμενος από τον Πειραιά προς τις Κυκλάδες. Από πάνω έχει τη Σέριφο και από κάτω έχει την Κίμολο. Και πάνω από τη Σέριφο είναι η Τζιά, η Καία. Εδώ απέναντι πρώτα είναι η Αντίπαρος, από πίσω η Πάρος και ακόμα πιο πίσω η Νάξος. Και προς τα νότια είπαμε Κίμολος και από πίσω η Μήλος.
Κάποια από αυτά τα νησιά τα έχουμε επισκεφθεί, κάποια άλλα όχι. Έχουμε βάλει στόχο με την εκπομπή μας να επισκεφτούμε σίγουρα τα 50 μεγαλύτερα κατοικημένα νησιά της χώρας μας. Εντάξει, εδώ παίζει να είναι ένα από τα πιο ιδηλιακά μέρη σε όλη τη Σύφνο. Αν και από ό,τι έχουμε καταλάβει, το λίγο που έχουμε μείνει εδώ, είναι ότι αυτό το νησί έχει πολλά ιδηλιακά μέρη και πολλά μέρη με απίστευτη θέα. Και έτσι αραχτοί όπως είμαστε εδώ, ας απολαύσουμε τα αγαπημένα μας μπισκότα που πήραμε από το πλοίο. Αυτά είναι με γέμιση κρέμα φουντουκιού. Πόσο γέμιση έχει αυτό το μπισκότο? Βασικά είναι 45%. 45% είναι η γέμιση του μπισκότο. Γι' αυτό λέγονται full 45. Και κάπου εδώ αποχαιρετούμε τον Ιερό Ναό των 7 Μαρτύρων, το ίσως πιο Instagramικό σημείο της Σύφνου, και ανεβαίνουμε πάλι πάνω στο χωριό. Επόμενη στάση μας η Απολωνία, η χώρα, η πρωτεύουσα του νησιού. Αφήσαμε το αυτοκίνητο στο μεγάλο δημοτικό πάρκινγκ που είναι δωρεάν και δίπλα έχει και παιδική χαράλα και διάφορα γήπεδα. Και πάμε να περπατήσουμε. Η Απολωνία βρίσκεται σχεδόν στο γεωγραφικό κέντρο του νησιού και αυτός ο δρόμος είναι ο πιο κεντρικός οδικός άξονας της Σύφνου. Απ' τη μία μεριά είναι το λιμάνι Καμάρες. Απ' την άλλη είναι το Κάστρο, η παλιά πρωτεύουσα. Προς τα νότια είναι πλατή Γυαλός και προς τα βόρεια Αρτεμόνας και μετά συνεχίζει για Χερσόνησο. Όλοι οι δρόμοι πάνω κάτω περνάνε από εδώ. Παραδοσιακός φούρνος. Πάμε να δοκιμάσουμε τίποτα. Αυτό εδώ είναι συφνέικο μελοπιτάκι με μέλι και ανθότυρο. Ολόφρεσκο και πεντανόστιμο. Ευχαριστώ. Γεμάτο γραφικά παραδοσιακά μαγαζιά είναι εδώ πέρα. Γεια σας, τι κάνετε? Τι ωραίο μαγαζί, από πότε είναι? Από το 1926. 1926, σχεδόν εκατοσταρίσατε. Ναι, σχεδόν. Η κεντρική πλατεία της Απολωνίας είναι αυτή απέναντι. Ναι. Αυτή. Και το δημαρχείο που βρίσκεται? Μέσα στο στενό απέναντι. Και εδώ τι είχε παραδοσιακά το μαγαζί? Πολλά είχαμε παραδοσιακά. Καφέδες, αμυνταδοτάδες, τα έχετε από εμάς. Ναι. Τα περισσότερα, ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλώς ορίσατε. Και εδώ είναι η κεντρική πλατεία της Απολωνίας με το μνημείο των Πεσόντων, αφιερωμένο σε θύματα Συφνέους του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και των Βαλκανικών Πολέμων. Το όνομα της κεντρικής πλατείας είναι Πλατεία Ηρώων Σύφνου. Εδώ στην κεντρική πλατεία υπάρχει και το Λαογραφικό Μουσείο του Συνδέσμου Συφνίων που ιδρύθηκε το 1895. Και από εδώ ξεκινάει ο κεντρικός εμπορικός δρόμος ή μάλλον πεζόδρομος της Απολωνίας, το λεγόμενο στενό. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Αυτό είναι το στενό. Αυτό είναι το στενό. Κεντρικό στενό της Απολωνίας, ο εμπορικός δρόμος με όλα τα μπαρ, εστιατόρια, καταστήματα, κοσμετοπολία, τα πάντα. Ποια ώρα της ημέρας έχει το περισσότερο κόσμο εδώ πέρα? Σίγουρα μετά τις 6 το απόγευμα. Ωραία, θα 6 ξαναπεράσουμε. μέχρι τις 3 η ώρα το βράδυ, χτυπάει δυναμικά. Καλή συνέχεια. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, πώς είστε? Σούπερ. Το στενό είναι γεμάτο με καλέσιτα μαγαζιά, μπουτίκ, μαγαζιά με σουβενίρ και ψαχμένα μπαράκια τα οποία γεμίζουν κόσμο το βράδυ. Να ένας ακόμα φλάρος, βασικά 2, 3. Η Σύφνος είναι γεμάτη φλάρους. Και να φτάσαμε στον Άγιο Σπυρίδωνα που είναι η Μητρόπολη της Σύφνου. Πολιούχος όμως της Σύφνου δεν είναι ο Άγιος Σπυρίδωνας όπως στην Κέρκυρα, είναι η Παναγία της Χρυσοπηγής. Είναι το εκκλησάκι στο μοναστήρι που βρίσκεται κάτω από το μέρος που μένουμε. Η Απολωνία συνεχίζει κι άλλο προς τα πάνω, έχει σκαλοπάτια που πηγαίνουν ακόμα πιο ψηλά, αλλά το στενό πρακτικά τελειώνει εδώ. Εδώ τελειώνει ο εμπορικός δρόμος στη Μητρόπολη. Πάμε τώρα πάλι προς τα κάτω. Βγήκαμε λίγο από το κεντρικό δρόμο, από το στενό και πήγαμε σε ακόμα πιο στενό. Γεια σου Εύη. Καλησπέρα. Τι ωραίο μέρος είναι εδώ. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος και έπρεπε να το δείτε και στα παλιά του χρόνια. Εδώ δίπλα ήταν εστιατόριο, δίπλα είχε μπαρ και για κάποια χρόνια ο χώρος κάτω ήταν και σινεμά. Πώς λέγεται το μέρος? Είναι ο πολυχώρος του Ραμπαγά. Λαμπαγάς.
Ένας πολυχώρος τέχνης, έχει και μπουτίκ και παλιά εδώ λειτουργούσε ο θερινός κινηματογράφος της Σύφνου που ήταν παρακαλώ δωρεάν. Ήταν ένα σημείο συνάντησης, δυστυχώς πλέον δεν λειτουργεί έτσι και από του χρόνου αυτό εδώ το μέρος θα λειτουργήσει σαν ξενοδοχείο. Θα γίνει διαμερίσματα και κατά κάποιο τρόπο θα μπορεί ο κόσμος να έρχεται να το βλέπει, όχι μόνο να το βλέπει, θα μπορεί να έρχεται ο κόσμος και να μένει σε αυτό το τόσο όμορφο μέρος. Έχει και παραδοσιακό κυκλαδίτικο περιστερώνα. Πώς πάτε, παιδιά? Για χαρά, είναι πολύ ωραία. Είστε ένα συγκρότημα, λείπει κάποιος? Είμαστε δύο από το συγκρότημα. Εμείς δύο, ναι. Τα παιδιά είναι. Το συγκρότημα μας λέγεται? The Steams. Α, ωραία, τέλεια. Διακοπές? Διακοπές. Σας αρέσει το νησί? Πάρα πολύ. Καλά περνάτε? Ευχαριστούμε. Χάρηκα πολύ, γεια. Καλή συνέχεια. Το μεταξύ αρχικά νόμιζα ότι με 3 μέρες την έχουμε τη Σύφνο, αλλά όσο πάει καταλαβαίνω πόσα πολλά διαφορετικά όμορφα μέρη έχει και λέω μια εβδομάδα άνετα τη θέση εδώ. Και βγήκαμε κάτω, πώς να το πω αυτό το μέρος. Μοιάζει με μπαλκόνι, θα το πω το μπαλκόνι της Απολωνίας. Εδώ σε αυτό το σημείο βρίσκεται και το πνευματικό κέντρο του νησιού, καθώς και η ομάδα της Σύφνου, ο Πανσυφναϊκός Αθλητικός Σύλλογος. Να και εδώ, λεπτομερής χάρτης του νησιού με όλα τα μονοπάτια της Σύφνου. Εδώ είμαστε Απολωνία στο κέντρο, εδώ είναι το κάστρο, Αρτεμόνας, Πλατής Γυαλός και εδώ από πίσω οι καμάρες στο λιμάνι. Πρέπει να πάμε και Χερσόνησο εκεί πάνω, πρέπει να πάμε και εδώ στο βαθύ. Και σε πολλές ενδιαφέρουσες κορυφές με πανέμορφα εκκλησάκια. Θα τα προλάβουμε όλα, για να δούμε. Εδώ πάνω στο κεντρικό δρόμο, από την κάτω πλευρά της Απολωνίας, βρίσκεται και το Δημαρχείο της Σύφνου. Το λογότυπο του Δήμου Σύφνου γράφει Άρτεμις Απόλλωνας 1998. Αυτή ήταν η ημερομηνία που οι δύο κοινότητες του νησιού, της Απολωνίας και του Αρτεμόνα, ενώθηκαν. Και έτσι ο Απόλλωνας και η Άρτεμις έγιναν ένα και από τότε έχουμε το Δήμο Σύφνου που ουσιαστικά καλύπτει όλο το νησί. Μέχρι τότε το νησί ήταν πρακτικά χωρισμένο στη μέση. Πάνω ήταν Αρτεμόνας και κάτω όλο το νότιο νησί ήταν Απολωνία. Το νησί του Απόλλωνα και της Άρτεμις. Η Σύφνος είναι αδελφοποιημένη με την πόλη Μονφλανκέν της Γαλλίας και γενικά σαν νησί έχει ιδιαίτερη σχέση με τους Γάλλους και γενικά οι Γάλλοι την αγαπάνε πάρα πολύ. Αν δεν κάνω λάθος, οι περισσότεροι τουρίστες μετά τους Έλληνες στο νησί της Σύφνου είναι Γάλλοι. Γεια σας, τι κάνετε? Πώς περνάτε? Καλά. Μένετε μόνιμα Σύφνο ή διακοπές? Πάντα εδώ. Εμείς είμαστε ηθαγενείς μόνιμοι, χειμώνα καλοκαίρι. Χειμώνα καλοκαίρι. Ωραία, τέλεια. Τηλεμεταφερθήκαμε χρονικά βραδινή ώρα για να δούμε το στενό της Απολωνίας με αναμένα τα φώτα και με περισσότερο κόσμο. Αυτή είναι σωστή ώρα για το στενό. Βραδινή έξοδος με τα κορίτσια μας. Ό,τι πιο κοντά σε έξοδο βραδινή έχουμε. Τι όμορφα και γραφικά που είναι. Εντάξει, η Σύφνος έχει πολύ ωραία μαγαζιά. Έχει πολύ έτσι εκλεπτισμένα τελικατά φινετσάτα. Σε αυτό εδώ το κατάστημα μπορείς να αγοράσεις εξαιρετικές φωτογραφίες της Σύφνου τυπωμένες. Και είναι φωτογραφίες από έναν φωτογράφο εδώ του νησιού, τον Γιάννη τον Κοντό. Ο Γιάννης επίσης μας βοήθησε με προτάσεις για μέρη που πρέπει να επισκεφθούμε και να φωτογραφίσουμε για την εκπομπή μας. Πήραμε μια μελόπιτα και εδώ μας είπαν ότι έχει καλούς λουκουμάδες. Αλλά στο μενού είδα ότι έχει και αλμυρούς λουκουμάδες. Έχει λουκουμάδες καρμπονάρα, λουκουμάδες με φέτα πιπεριά, τσέταρ μπέικον και με πέστο βασιλικού. Αυτούς θα δοκιμάσουμε. Νάτι! Αυτή είναι η ξακουστή μελόπιτα της Σύφνου. Κυκλαδίτικο cheesecake. Πω. Και το υπερακούστο μέλι. Είναι θυμαρίσιο αυθεντικότατο. Θαύμα έπος. Ευχαριστούμε. Ήρθαν και οι λουκουμάδες πέστο. Κοιτάξτε εδώ, υψηλή γαστρονομία με λουκουμά.
Επιστρέψαμε στο κάστρο, απόγευμα αυτή τη φορά. Πάμε κάτω στο παλιό λιμάνι, τα Σεράλια. Τα Σεράλια που ήταν το αρχαίο λιμάνι της Σύφνου είναι από μόνο τους ένα μικρό παραθαλάσσιο ψαροχώρι. Την παραλία δεν τη λες και ιδηλιακή, ειδικά σήμερα που φυσάει Μελτέμι, αλλά εδώ δεν έρχεσαι τόσο για το μπάνιο, έρχεσαι για τη βόλτα. Από το μέρος αυτό περισσεύει η γραφικότητα. Επιβλητικά τεράστια βράχια δεξιά και αριστερά, ειδικά κάτι τεράστιες κοτρώνες εκεί πέρα που φαίνεται σαν να έχουν αποκολλήσει και μικρά σπιτάκια τα οποία δένουν απόλυτα με το περιβάλλον. Κοιτάξτε εκεί πέρα, αυτός ο βράχος αποκολλήθηκε και στη θέση του φτιάξαν ένα σπιτάκι. Αυτό εδώ είναι ένα από τα πολύ διάσημα μαγαζιά της Σύφνου, η Καντίνα. Ήταν μια παλιά καντίνα που έχει γίνει κυριλέ εστιατόριο. Και σε αυτό εδώ το εστιατόριο πριν από λίγο καιρό, δεν ξέρω, 1-2 χρόνια, είχε φάει ο Ομπάμα. Είχε έρθει ο Μπαράκ Ομπάμα και είχε φάει. Γεια χαρά. Αυτός είναι βράχος. Αυτό είναι βράχος, ναι. Και εδώ πέρα τι ήταν εδώ πέρα αυτό? Αυτό ήταν μια καντίνα. Απλή καντίνα για την παραλία. Αντί κάτω, ναι. Τέλεια, παραδοσιακή. Ναι. Τέλεια. Γεια σας. Πάμε να δούμε το μπάνιο του μαγαζιού. Βράχος. Και εδώ, κοιτάξτε ο βράχος. Και έχει παράθυρο με θέα. Η τουαλέτα με την καλύτερη θέα. Έχει και κάπαρη που έχει φυτρώσει μπροστά στην πόρτα αυτού του παλιού σπιτιού. Εδώ στα Σεράλια, εκτός από την μεγάλη παραλία με τα βότσαλα, έχει και δρομάκια που καταλήγουν σε κάτι μικρές παραλίες σαν αυτή εδώ. Κοιτάξτε! Κοιτάξτε ομορφιά! Ταβερνάκια εδώ πέρα πάνω στο μικρό μόλο, βράχια από εδώ και εκεί είναι το περίεργο σπίτι με το βράχο. Βασικά είναι νοικιαζόμενα δωμάτια. Κοιτάξτε ομορφιά! Είσαι αγαπημένος. Κοιτάξτε απίθανο μέρος εδώ ανάμεσα στα βράχια. Εντάξει, παίζει να είναι από τα κορυφαία σημεία σε όλη τη Σύφνο. Ήρθαμε στον Αρτεμόνα για να ζήσουμε λίγο Σύφνος by night. Τα ιστορικά κτίρια της παλιάς πρωτεύουσας είναι φωτισμένα και τα γραφικά σοκάκια γεμάτα με κόσμο. Στην Παναγία την Κόχη απόψε έχει πανηγύρι. Καλοκαίρι σε νησί δίχως παραδοσιακό γλέντι είναι σαν Χριστούγεννα δίχως Άγιο Βασίλη. Όλη η Σύφνος απόψε είναι στον Αρτεμόνα. Αφού κανείς δεν φταίει, αφού κανείς δεν φταίει. Έφυγες και έχασα το φως, το γέλιο τη χαρά μου, το γέλιο τη χαρά μου. Καλημέρα και σήμερα, καλημέρα από τη Σύφνο και συγκεκριμένα από την περιοχή της Χρυσοπηγής όπου μένουμε.
Αυτή η θέα είναι το κάτι άλλο, είναι σαν πίνακας ζωγραφικής. Φεύγουμε και για σήμερα και πάμε να εξερευνήσουμε τη βόρεια πλευρά της Σύφνου. Εδώ καθόμαστε στη γέφυρα που μέχρι κάπου τα μέσα της δεκαετίας του 90 χώριζε αυτοδιοικητικά τη Σύφνο στα δύο. Στα βόρεια ήταν η κοινότητα του Αρτεμόνα και στα νότια η κοινότητα της Απολωνίας. Και εδώ ήταν το σύνορο, βόρειοι και νότιοι. Εδώ ακριβώς από πάνω είναι το Άνω Πετάλι με την πανέμορφη εκκλησία του Αγίου Ιωάννη και εμείς τώρα διασχίζουμε τη γέφυρα και πηγαίνουμε βόρεια. Και τώρα πάμε να δούμε τον Αρτεμόνα, την παλιά πρωτεύουσα του νησιού που τον είδαμε by night και τώρα θα τον δούμε by day, με το φως της ημέρας. Πανέμορφος παραδοσιακός οικισμός, χτισμένος αμφιθεατρικά, στην κορυφή του οποίου υπάρχουν ανεμόμυλοι. Ο Αρτεμόνας έχει πάρει το όνομά του από τη θεά Άρτεμις, ενώ η Απολωνία από τον θεό Απόλλωνα. Ωραίο αυτό το ανάποδο. Αυτό το ιδιαίτερο κτίριο πάνω στην κεντρική πλατεία είναι παλιός περιστερώνας, με ημερομηνία 1901. Τι μαζεύετε? Χαρούπια για τα αγρόνια. Α, τρώνε. Βεβαίως, θα μάχουνε χαρούπια, σίκα για να κάνουν γλυκό κρέας. Το ιστορικό δημοτικό σχολείο του Αρτεμόνα πλέον λειτουργεί σαν νηπιαγωγείο και τους καλοκαιρινούς μήνες στεγάζει διάφορες εικαστικές εκθέσεις. Και το αξιοποίησαν κιόλας. Από δημοτικό το κάνανε νηπιαγωγείο. Πολύ ωραία. Άλλη μία από τις ιστορικές προσωπικότητες της Σύφνου, ο ποιητής φιλόλογος μεταφραστής Ιωάννης Γρυπάρης, ο Αρτεμονιάτης. Ο Αρτεμόνας έχει πολλά πανέμορφα παλιά σπίτια εξαίρετης αρχιτεκτονικής, αλλά αυτά που ξεχωρίζουν περισσότερο είναι τα επιβλητικά αρχοντικά. Μερικές από τις πιο επιφανείς οικογένειες της Σύφνου είχαν τα σπίτια τους εδώ. Το ένα αρχοντικό ήταν των Κωνσταντόπουλων, το άλλο ήταν των Ψαράφτιδων. Όλοι αυτοί ήταν έμποροι και μεταφέραν προϊόντα μεταξύ Κωνσταντινούπολης, Αιγύπτου, Ελλάδας, γενικά σε όλη αυτή εδώ την ευρύτερη περιοχή του Αιγαίου. Αυτό το αρχοντικό του Ανδριτσόπουλου δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση, αλλά πριν από 1-2 χρόνια λέει πουλήθηκε και περιμένουν ότι το επόμενο διάστημα θα ανακαινιστεί. Αυτή εδώ είναι η Παναγία η Κόχη που γιορτάζει το 15 Αύγουστο, είναι μία από τις πιο σημαντικές εκκλησίες εδώ στον Αρτεμόνα. Η πάνω σας εκκλησία πώς λέγεται? Η κάτω είναι η Κόχη και εκεί. Γύρω θα πάτε. Όχι, πάνω η εκκλησία πώς λέγεται? Παναγία θα περάσετε. Ναι, άλλη Παναγία. Ναι. Και μετά βγαίνει από εδώ. Και θα περάσετε από εκεί και θα γυρίσετε, θα έρχεται πάλι εδώ. Ρώτα να δει να μην μπερδευτείς. Ευχαριστούμε. Αυτή είναι η Παναγία του Μπαλί, γιορτάζει στα εισόδια της Θεοτόκου 21 Νοεμβρίου και κατασκευάστηκε το 1783. Ενώ ανακαινίστηκε έτσι όπως τη βλέπουμε σήμερα το 1842. Από τις πολύ ιστορικές εκκλησίες της Σύφνου που μπορούμε να μπούμε να δούμε και μέσα. Ο Αρτεμόνας είναι ένα από αυτά τα μέρη της Σύφνου που μαζεύουν το πολύ κόσμο το βράδυ. Εδώ τα περισσότερα μαγαζιά ανοίγουν μετά τις 6 το απόγευμα. Μ' αρέσει εδώ? Πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ακόμα και το πρωί να έρθεις που δεν έχει τόσο κόσμο, είναι φανταστικό το γεγονός ότι τα έχουν όλα τόσο περιποιημένα και τόσο όμορφα, καλέσθητα. Είναι εκπληκτικά. Εργαστήρι με τα παραδοσιακά γλυκά της Σύφνου.
το παλιό πρώτο σχολείο της Σύφνου που μετά έγινε το πρώτο ζαχαροπλαστείο της Σύφνου. Τι κάνετε? Φτιάχνετε μεταλλωτά, Πώς αρέσει κάθε Σάββατο που βλέπεις τα ταξίδια το Σάββατο στο Sky? Τώρα κατάλαβα. Η οικογένειά σου καλά είναι. Απ' έξω είναι. Εδώ κάνουν βόλτες. Από πότε είναι εδώ το εργαστήρι? Το εργαστήριο είναι το 1933, αλλά το κτίριο είναι το 1896. Πώς και ξεκίνησε η παράδοση με τα μεταλλωτά στη Σύφνο? Ξεκίνησε γιατί στην Κωνσταντινούπολη το περισσότερο εστιατόριο και τα ζαχαροπλαστεία κάποτε είχαν σεχνή και δύο αρτεμονιάτες. Σοβαρά. Ναι, και κάνανε μεγαλωτά. Και παίρνανε πολλές, κυρίως κοπέλες και δουλεύανε στα εστιατόρια και στα ζαχαροπλαστεία εκεί πέρα. Και έτσι έγινε. Και μάθαν την τέχνη. Και έτσι, και επειδή η Σύφνος είχε η αμυγδαλιά ευδοκιμή πολύ εύκολα. Ναι. Πάρα πολύ εύκολα, επικράτησε τα μεγαλωτά. Πού έχει αμυγδαλιές στο νησί τώρα? Καμία σχέση με αυτό που είχε πριν 30 χρόνια. Ναι. Αλλά δυστυχώς δεν τις σπιτιοποιούνται πια. Δυστυχώς. Από την παραγωγή στην κατανάλωση επιτόπου. 3 υλικά: αμύγδαλο, ζάχαρη και ανθόνερο. Οχο! Άμα ξεκινήσεις με αυτά, δεν σταματάς. Άντε, γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να σε καλά. Καλή δουλειά. Να σε καλά. Χαιρέτα μου τη γυναίκα σου και το κοριτσάκι σου. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλο ένα. Ευχαριστώ πολύ. Και ένα για το δρόμο. Η Σύφνος φημίζεται για τα παραδοσιακά της γλυκά, αλλά έχει και μέρη, όπως για παράδειγμα αυτό, στο οποίο μπορείς να φας εξαιρετικά γλυκά που δεν είναι παραδοσιακά. Γεια σου Γιώργο, τι κάνετε? Είμαι μια χαρούλα, εσείς τι κάνετε? Έχουμε ακούσει τα καλύτερα λόγια εδώ πέρα. Α, τέλεια, χαίρομαι. Να ρωτήσω, τι είναι το best seller? Το best seller είναι όλα παιδιά μου, δεν μπορώ να ξεχωρίσω τίποτα. Όλα γίνονται με την ίδια αγάπη. Πετύχαμε και ένα υπερκαταήφι που μόλις βγήκε. Ώρα για σιρόπιασμα. Αυτό το γλυκό λέγεται Παρί Μπρέστ, ελληνιστή το στήθος του Παρισιού και έχει μέσα πραλίνα φουντουκιού. Πώς φαίνεται. Για να έχουν φέρει μαχαιροπύρνο σημαίνει ότι τρώγεται έτσι και όχι σαν μπέργκερ. Νομίζω θα το πάω εναλλακτικά. Στο χέρι. Όχο, το ζυμάρι είναι σαν εκλέρ, σαν ντονατεκλέρ. Αλφα. Σας αρέσει η Σύφνο? Ναι, πανέμορφα. Πολύ ωραία. Πάντως σας απολαμβάνουμε οικογενειακώς και σας χαιρόμαστε. Ευχαριστούμε, είστε και όχι μόνο εσάς, αλλά και την οικογένεια. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια χαρά. Όπως στην Απολωνία, έτσι και στον Αρτεμόνα, στο σημείο που βρίσκεται το μεγάλο δημοτικό πάρκινγκ, υπάρχει και πολύ σύγχρονη παιδική χαρά. Φύγαμε από Αρτεμόνα προς τα βόρεια και κάνουμε λίγο δεξιά για να πάμε να δούμε την Παναγία την Πουλάτη. Στα ανατολικά του Αρτεμόνα, αφού κατεβούμε μια σχετικά απότομη πλαγιά από έναν αρκετά καλό χωματόδρομο, φτάνουμε στην Παναγία την Πουλάτη. Αυτή την πανέμορφη λευκή εκκλησία με τον μπλε τρούλο χτισμένη πάνω στα βράχια. Η Παναγία η Πουλάτη χτίστηκε το 1870 και γιορτάζει 15 Αυγούστου στην κοίμηση της Θεοτόκου. Ιδιαίτερο στοιχείο της αρχιτεκτονικής του ναού είναι ότι ο μπλε τρούλος γύρω-γύρω έχει κεραμικά. Αυτή την εκκλησία τη βλέπαμε και από το κάστρο και από το εκκλησάκι των 7 Μαρτύρων. Να, φαίνεται εκεί απέναντι. Εδώ από κάτω υπάρχει και παραλία. Μία από τις πιο αγαπημένες παραλίες του νησιού, απλώς θέλει λίγο κατέβασμα. Εδώ που τα λέμε δεν είναι κανονική παραλία, αλλά βραχάκια με υπέροχα κρυστάλλινα νερά. Η παραλία είναι εκεί κάτω και υπάρχει πρόσβαση από αυτό το μονοπάτι. Στο δρόμο που πηγαίνει προς τα βόρεια, προς Χερόνησο, υπάρχει ένα σημείο, το ξεκίνημα του μονοπατιού που πηγαίνει στον Άγιο Σώστη και στα παλιά μεταλλεία. Είναι κανένα μισάωρο δρόμος.
Πάμε να τα βρούμε. Το μονοπάτι αυτό κανονικά ξεκινάει από τον Αρτεμόνα, αλλά το σημείο που αφήσαμε το αυτοκίνητό μας είναι το πιο κοντινό στα μεταλλεία. Το μονοπάτι είναι οριοθετημένο από αυτά τα ωραία τυχάκια που ουσιαστικά διαχωρίζουν τα διάφορα κτήματα εδώ της περιοχής. Ένα από τα πολλά καλοδιατηρημένα πεζοπορικά μονοπάτια της Σύφνου. Γιατί όπως έχουμε πει άπειρες φορές, happy traveler χωρίς πεζοπορία δεν γίνεται. Παλιά μεταλλεία η Σύφνος είχε σε διάφορα σημεία του νησιού, και εδώ πέρα κοντά στον Άγιο Σώστη, αλλά και πιο νότια κοντά στο Φάρο. Το Google Maps λέει ότι αυτή η διαδρομή, αυτό το μονοπάτι, είναι 30 λεπτά περπάτημα. Σχεδόν φτάσαμε, να ο πανέμορφος Άγιος Σώστης σε απίστευτη τοποθεσία, και εδώ από κάτω έχει διάφορες σπηλιές που ήταν οι είσοδοι των παλιών μεταλλείων. Αυτός ο φαινομενικά άγωνος και ξερός τόπος από κάτω του έχει ένα πολύ πλούσιο υπέδαφος. Δεν είναι τυχαίο που λέμε ότι κάθε γωνιά της Ελλάδας είναι ευλογημένη. Το μονοπάτι αυτό είναι το νούμερο 8 στο χάρτη μονοπατιών της Σύφνου και λέγεται επίσης δρόμος των μεταλλείων. Ο Άγιος Σώστης γιορτάζει 6 Σεπτεμβρίου. Κάθε χρόνο την παραμονή, δηλαδή το βράδυ της 5ης Σεπτεμβρίου, γίνεται εδώ πέρα μεγάλο πανηγύρι. Το πανηγύρι του Άγιου Σώστη των Μεταλλείων. Η πόρτα ανοίγει συρταρωτά προς τα πάνω. Εδώ έχει και πληροφορίες για την εκκλησία του Αγίου Σώστη αλλά και τα μεταλλεία. Το γραφικό αυτό ξοκλήσι του Αγίου Σώστη είναι χτισμένο στη βορειοανατολική πλευρά της Σύφνου. Είναι η περιοχή των αρχαίων μεταλλείων. Το εκκλησάκι αυτό χτίστηκε το 1973 στο σημείο που υπήρχε ένα προηγούμενο εκκλησάκι του Αγίου Σώστη, το οποίο γκρεμίστηκε το 1968. Το παλιό εκκλησάκι του Αγίου Σώστη λέγεται ότι υπήρχε εδώ από το 1667. Μιλάμε για περίπου 400 χρόνια πριν. Σε όλη αυτή εδώ την πλαγιά, κάτω από το εκκλησάκι, υπάρχουν τεράστιες δεδαλώδεις στοές των αρχαίων μεταλλείων. Όλη αυτή εδώ η περιοχή από κάτω είναι σκαμμένη. Όπως μας δείχνουν τα ιστορικά στοιχεία, αλλά και όπως φαίνεται από τις νεότερες έρευνες, η περιοχή της Σύφνου είναι πλούσια σε σίδηρο, χαλκό, μόλιβδο, μαγκάνιο και πολλά άλλα μέταλλα. Στην αρχαιότητα όμως έδινε χρυσό, ασήμι και μια πολύτιμη πέτρα γνωστή ως Συφνέικια πέτρα. Εδώ, όπως είπαμε, στο συγκεκριμένο σημείο γινόταν εξόρυξη ασημιού και μολύβδου. Υπήρχαν 3 ιστορικοί περίοδοι που έγινε συστηματική εκμετάλλευση των πλούσιων μεταλλείων εδώ, στον Άγιο Σώστη της Σύφνου. Η πρώτη φάση ήταν κατά τα προϊστορικά χρόνια, μιλάμε για 2.500 με 3.000 χρόνια πριν. Λέγεται ότι αυτά είναι από τα αρχαιότερα, αν όχι τα αρχαιότερα μεταλλεία σε όλο τον κόσμο. Η δεύτερη ιστορικά φάση εκμετάλλευσης αυτής της περιοχής ήταν από τον 7ο ως τον 5ο αιώνα π.Χ. και ήταν εκείνη η εποχή που αυτή η περιοχή ονομάστηκε ο Θησαυρός των Συφνίων και αφιερώθηκε στον Απόλλωνα. Αργότερα έγιναν προσπάθειες κατά την εποχή της τουρκοκρατίας να λειτουργήσουν τα μεταλλεία χωρίς αποτέλεσμα, και όταν ξαναξεκίνησε η μεταλλευτική δραστηριότητα εδώ ήταν κάπου στα τέλη του 19ου αιώνα από τους Γάλλους. Επίσης, λίγο εξόρυξη κάνανε εδώ πέρα και οι Ιταλοί τον 20ο αιώνα, και μετά ο πλούτος αυτής εδώ της περιοχής της Ελλάδας έμεινε για πάντα στα έγκατα της γης. Οι μεταλλευτικές δραστηριότητες σταμάτησαν τελείως.
Πάμε λίγο να βρούμε και την είσοδο των αρχαίων μεταλλίων. Υπάρχει μια μεγάλη στρογγυλή σπηλιά, ένα άνοιγμα, λίγο πιο πέρα, ενώ εδώ από κάτω υπάρχει ένα μακρόστενο άνοιγμα στο υπέδαφο. Wow! Τι μέρος είναι αυτό! Έχει άπειρες στοές. Είναι ένας λαβύρινθος. Και σε αυτό σημείο να πούμε που παρότι εδώ η πρόσβαση είναι ελεύθερη, δεν υπάρχει κάποιος φραγμός, το μέρος είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο, θέλει πολύ προσοχή. Οι στοές μέσα σε κάποια σημεία πηγαίνουν κάθετα και εδώ πέρα έχουν αναφερθεί πολλά ατυχήματα. Γι' αυτό αν έρθετε εδώ πέρα, προσοχή. Να έχετε λίγο φως, αν θέλετε λίγο να κοιτάξετε μέσα, αλλά όπου φαίνεται να κατεβαίνει απότομα, μακριά. Υπάρχουν κάποια σημεία που μπορείτε να δείτε χωρίς να θέσετε τον εαυτό σας σε κίνδυνο. Ασφάλεια πάνω απ' όλα. Για να δούμε και λίγο πιο μέσα. Και συνεχίζει. Wow. Εντάξει, εμπειριάρα. Πριν φύγουμε και ξεκινήσουμε να ανεβαίνουμε προς τα πάνω, να πάρουμε μερικές ανάσες και να φάμε κάτι, να γεμίσουμε τα ενεργειακά μας αποθέματα. Σαν πρωταθλητές. Ταράν! Champion κουρασάν με αφράτη σφολιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Για τους πρωταθλητές της πεζοπορίας. Περνάμε τώρα από το χωριό Τρουλάκι και συνεχίζουμε για το βορειότερο άκρο του νησιού. Πηγαίνουμε προς Χερόνησο. Πλησιάζουμε προς το βορειοδυτικότερο άκρο του νησιού και εδώ από κάτω είναι μία από τις πιο ιδιαίτερες πανέμορφες παραλίες της Σύφνου. Η παραλία Βρουλίδια. Είναι σαν ένα φαράγγι που καταλήγει στη δυτική πλευρά του νησιού. Περάσαμε δίπλα από τις δύο ανεμογεννήτριες της Σύφνου και κατεβαίνουμε προς τη Χερόνησο. Υπάρχει ένα δρομάκι που πάει στην παραλία, αλλά πρώτα ήρθαμε από τη δεξιά πλευρά που έχει κάποια σπίτια και συνεχίζει για να ανέβεις πάνω στο λόφο που είναι η πιο βορειοδυτική Χερσόνησος του νησιού. Φτάσαμε στον Άι Γιώργη, λίγο πιο πάνω από τη Χερόνησο.
Και εδώ λίγο πιο κάτω είναι το βορειοδυτικότερο άκρο της Σύφνου. Βασικά είναι το βορειότερο άκρο της Σύφνου. Είναι μια πολύ εντυπωσιακή Χερσόνησος, την οποία αν το drone βγει λίγο πάνω, φαίνεται όλο το νησί. Όλη η πανέμορφη Σύφνος. Εν τω μεταξύ αυτή η Χερσόνησος μπορεί να λέγεται Χερόνησος για ένα ακόμα λόγο, επειδή αν τη δεις από ψηλά έχει τόσες πολλές διακλαδώσεις που μοιάζει σαν παλάμη με δάχτυλα. Χερόνησος, όνομα και πράμα. Κλασικό, πανέμορφο, κυκλαδίτικο εκκλησάκι. Εδώ στη Σύφνο όλα αυτά τα απομακρυσμένα εκκλησάκια τα βάφουν και τα συντηρούν κάθε χρόνο. Γι' αυτό είναι σε τόσο τέλεια κατάσταση. Εν τω μεταξύ στη Σύφνο σε όλα τα εντυπωσιακά σημεία του νησιού έχει εκκλησάκια. Και γι' αυτό τα περισσότερα τοπονύμια έχουν πάρει τα ονόματά τους από τα εκκλησάκια. Το υπερβάν μας έφτασε και μέχρι εδώ. Ο δρόμος είναι αρκετά απλός. Γενικά στα περισσότερα ενδιαφέροντα σημεία μπορείς να πας αρκετά κοντά με αυτοκίνητο εδώ στη Σύφνο. Και αυτό είναι κανονικό γιοταχή, δεν είναι τίποτα υπερυψωμένο, κανένα τζιπ. Απλό γιοταχή, απλώς είναι υπερβάν με πολύ χώρο. Οδηγείται εύκολα σαν κανονικό γιοταχή, έχει και πολλούς αυτοματισμούς. Και γενικά έχει γίνει το υπεραγαπημένο μας αυτοκίνητο, το ξέρετε καλά αυτό. Ήρθαμε κάτω και στην παραλία της Χερονήσου και καταλάβαμε για ποιο λόγο θεωρείται μια από τις πιο όμορφες παραλίες του νησιού. Κοιτάξτε πόσο γραφικά είναι εδώ πέρα και τα νερά υπερήρεμα, φοβερό φυσικό λιμάνι που κλείνει έτσι ο κόλπος και προστατεύεται από όλους τους ανέμους. Εν τω μεταξύ εδώ έχει φοβερές παραδοσιακές ψαροταβέρνες, μία από τη μία μεριά της παραλίας και μία από την άλλη. Πάνω στο κύμα να τρως φρέσκο ψάρι. Τα παιδάκια εδώ του χωριού έχουν φτιάξει το Πέτρο Shop, έχουν ζωγραφίσει πέτρες και τις πουλάνε. Η Σύφνος έχει τεράστια παράδοση στην κεραμική τέχνη και μου είπαν ότι εδώ στη Χερόνησο θα βρω έναν από τους πιο ιστορικούς τεχνίτες του νησιού. Κεραμικά οι δύσκολοι. Ο κύριος Κώστας, ναι. Μου είπανε στη Χερόνησο ότι πρέπει να έρθω να σας βρω από τους πιο παραδοσιακούς που φτιάχνετε ακόμα τα κεραμικά με τον πατροπαράδοτο τρόπο. Πόσα χρόνια εδώ κάνετε τα κεραμικά? Είμαστε γενναίες 14. 14. Δεν ξέρουμε πια. Σοβαρά. Ναι, δεν ξέρω. Θυμάστε ποιος ξεκίνησε, ας πούμε, καλά. Θυμάμαι τις παππούδες μου, ναι, που μου είπανε για τις προσπαππούδες μου και ναι, πίσω ότι ήταν αγκιοπλάστες. Κατάλαβα. Δηλαδή και ο πατέρας μου, γιος του αγκιοπλάστη, παντρεύτηκε την κόρη του αγκιοπλάστη. Τι φτιάχνετε, τους φλάρους παραδοσιακούς? Τα πάντα φτιάχνουν και περίεργα. Α, ναι. Είναι μια κούπα που πίνεις, αλλά πρέπει να ξέρεις. Να πιείς πρέπει να ξέρεις. Ναι, πάμε να σε παιδέψω λιγάκι. Ναι, γιατί όχι. Έλα. Άμα μπορείς να πιεις από εδώ. Ναι, σαν πέσει το νερό. Για να δούμε. Βράχικα. Από εδώ πρέπει? Ναι. Ή από εδώ? Πάλι βράχικα. Όλοι Ευρώπουλοι. Δεν είναι. Άμα δεν ξέρεις δεν πίνεις. Ύστερα την έχεις εσύ και για πλάκα δεν μπορεί κανείς να πιει από την κούπα σου. Όχι. Έλα σου ρίξω. Πώς? Κράτησέ την ίσια. Θα ρουφήξεις λίγο. Από πού? Ακριβώς την τριβά. Ναι. Από εδώ? Ναι. Μόνο εσύ να πιεις. Έχει εσωτερικό καλαμάκι. Ακριβό. Πρέπει να κλείσεις μια τρύπα για να βγεις. Ναι. Ωραίο, έξυπνο. Βέβαια. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Φύγαμε από Χερόνησο και πάμε τώρα σε ένα μέρος με υπέρτατη θέα για να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Αν προλάβουμε. Ανεβήκαμε στον Άγιο Σιμεών πάνω στην ώρα για το ηλιοβασίλεμα. Ο ήλιος χάνεται ακριβώς πίσω από τον προφήτη Ηλία. Τον προφήτη Ηλία τον χαμηλό, γιατί υπάρχει ο ψηλός από την άλλη μεριά. Οχο, θαύμα. Κοιτάξτε πως χάνεται.
Εν τω μεταξύ, εδώ από την πίσω μεριά φαίνονται στο πιάτο κάτω οι καμάρες, το κεντρικό λιμάνι της Σύφνου. Γεια παιδιά! Γεια σας! Διακοπές είστε από εδώ, έχετε καταγωγή κάτι? Από εδώ. Τους φέρνουμε όλους τους φίλους. Κάθε χρόνο εδώ πέρα. Και κάπως έτσι φέραμε και όλους εσάς μαζί μας που παρακολουθήσατε αυτό το Happy Traveler στη μαγευτική Σύφνο. Εννοείται έπεται και συνέχεια που θα δούμε την νότια πλευρά και κάποιες ακόμα από τις πιο επικές τοποθεσίες του νησιού. Μέχρι τότε, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!